Το δώρο του Θεού, το πολύτιμο φάρμακο, το γάλα της αιώνιας ζωής ή πιο απλά το γιαούρτι ανακαλύφθηκε τυχαία την νεολιθική εποχή από τους λαούς που κατοικούσαν στην Κεντρική Ασία. Οι βοσκοί, όπως λέει η παράδοση, καθώς μετέφεραν το γάλα μέσα σε φλασκιά από δέρμα προβάτου, παρατήρησαν ότι μετά από μερικές ώρες έπιζε. Φυσικά δεν γνώριζαν τότε ότι το ζεστό κλίμα της Μέσης Ανατολής σε συνδυασμό με τις συνθήκες υγιεινής δημιουργούσαν ένα γόνιμο περιβάλλον για τους βάκυλους του γιαουρτιού. Πιθανολογείται ότι από το 6000 π.Χ. οι άνθρωποι στη Μέση Ανατολή έτρωγαν ένα είδος γιαουρτιού. Αργότερα το γιαούρτι κυριάρχησε στη διατροφή των λαών της Μεσοποταμίας και της Παλαιστίνης. Από την Περσία και τις περιοχές της σημερινής Τουρκίας πέρασε στην Αίγυπτο, την αρχαία Ελλάδα και μετέπειτα στη Ρώμη. Ο Πλινίου Πρεσβύτερος αναφέρει το γιαούρτι ως το υγιεινό παρασκεύασμα των βαρβαρικών φυλών. Το 1542 το γιαούρτι φτάνει στη Γαλλία όταν ο βασιλιάς Φραγκίσκος ο πρώτος είναι σοβαρά άρρωστος. Από τον πρέσβη της Τουρκίας μαθαίνει για έναν θαυματουργό γιατρό στην Κωνσταντινούπολη και του ζητά να έρθει να τον δει. Ο γιατρός δέχεται, αλλά με τον όρο να ταξιδέψει πεζός. Τελικά φτάνει στο Παρίσι, φέρνοντας όμως μαζί του και ένα κοπάδι πρόβατα. Τρώγοντας καθημερινά γερές ποσότητες γιαουρτιού, ο βασιλιάς θεραπεύεται. Ο βασιλιάς έζησε, αλλά τα πρόβατα, εξαντλημένα από το ταξίδι και το κρύο του Παρισιού, πέθαναν. Και ο γιατρός επέστρεψε στην πατρίδα του, παίρνοντας μαζί του τη συνταγή. Άφησε πίσω του όμως την τουρκική λέξη γιόγουρτ, που πέρασε στο αγγλικό λεξιλόγιο και έγινε αφορμή να ξεσπάσει μία από τις σοβαρότερες κρίσεις στην ιστορία της γλωσσολογίας και να γραφτούν πολλά λεξικά και μελέτες για τη σωστή ορθογραφία της λέξης.